Θα φτιάξω πάνω στο χάρτη μια ζωγραφιά μεγάλη, για να χωρέσουν μόνο μιας του κόσμου όλα τα κάλλη. Θα φτιάξω και έναν... Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Γεια σας και γρό σας. Εκ μέρους της ομάδας δημιουργίας, ο φίλος μου ο Κοράκης και εγώ σας καλωσορίζουμε στο Σχολείο Ειδικής Αγωγής της Βέρειας. Εδώ, στο χώρο αυτό, θα βρείτε τους καλύτερους μπέτα-τέστες, που δεν είναι άλλοι από τους μαθητές μας, οι οποίοι δοκιμάζουν εξαντλητικά, διαπιστώνουν τα λάθη και ουσιαστικά υποδεικνύουν την ορθότητα της χρήσης των όσων προγραμμάτων δημιουργούν. Καλύτεροι μπέτα-τέστες, Είναι δεν υπάρχουν καλύτεροι. Δεν υπάρχουν και ο καλύτερος από τον εγώ. Μα γιατί δεν πώς πληκτρολογικό χαμετρόδεσμο και είναι φανταστικός, απέθανος, μοναδικός, απαιτέχαστος, ο καλύτερος, ο μένος. Πάλι πρέπει να αρχίσουμε. Μικροί καλλιτέχνες σε δράση λοιπόν. Ένα λογισμικό που δημιουργήθηκε από την ομάδα μας και που οι μαθητές μας δοκιμάζουν εξαντλητικά και καθημερινά στην εκπαιδευτική διαδικασία. Ας τους δούμε λοιπόν στην πράξη. Συμφωνείς, φίλε μου Κοράκη? Δεν μπράβο πολύ. Μια θάλασσα ολοδρόσια, μπακούλες άσπρες με μπάνια, στην παραλία τα παιδιά να παίζουν όλα με χαρά, και στα βουνά εκεί ψηλά ποτάμια, λίμνες και χωριά, και τα σπιτάκια στη σειρά με χρώματα φανταχτέρα, και τα σπιτάκια στη σειρά με χρώματα. Στους μικρούς καλλιτέχνες κυριολεκτικά τους λατρέψαμε. Μπορεί κανείς να χτίσει με αυτούς δεκάδες σχέδια μαθημάτων, να διδάξει αλλά και να διασκεδάσει, να μάθει αλλά και να δημιουργήσει. Χρώματα, σχήματα, πίνακες, παιχνίδια, παλέτες, συχνηλασίες, γεμίσματα, εκτυπώσεις, τραγούδια και ένα σωρό άλλα πράγματα είναι διαθέσιμα σε εμάς και στους μαθητές μας, ικανά να μας βοηθήσουν να κάνουμε από προασκήσεις γραφής και ζωγραφική μέχρι γλώσσα και μαθηματικά. Ως μικρός καλλιτέχνης ξέρετε μπορείτε να τους δουλέψετε και μάνα με τη φανταστική βέβαια. Αυτό το δουλέψετε και να φορείτε βιρτουάλ γέλια. Είναι μια γραφίδα. Ή άμα θέλετε και με ένα joystick, ή άμα θέλετε και με άλλο joystick, και με trackball, και με διακόπτες. Αχ, οι διακόπτες μου αρέσουν, το θέλω. Πάλι τι στο διακόπτες το τέτοιο, άστο σου λέω, ό,τι θέλει δεν το αρπάζουμε, μα τι μανία. Τι να το κάνω ρε εσύ, με έκανες πάλι, πάνε γρήγορα, πάνε. Με ήλιο που θα λάβει και θα πέτανε τα πουλιά, με χρώματα φανταστέρα, και θα πέτανε τα πουλιά με χρώματα κόκκινο, κίτρινο και πράσινο καφέ, άσπρο, μαύρο, ροζ, πορτοκαλί, γαλάζιο, μοβ και γκρι, άσπρο, μαύρο, ροζ, πορτοκαλί, γαλάζιο, μοβ και γκρι. Μια θάλασσα ολοδρόσια, μπακούλες άσπρες με μπάνια, στην παραλία τα παιδιά να παίζουν
συνεχίζουν όλα με χαρά και στα βουνά εκεί ψηλά ποτάμια, λίμνες και χωριά και τα σπιτάκια στη σειρά με χρωμάτια. Κλείνοντας, θα ήταν παράληψή μας να μην ευχαριστήσουμε το ΙΤ για την πολύ μεγάλη ευκαιρία που μας έδωσε. Εργαστήκαμε, ξέρετε, πολύ σκληρά και πιστεύουμε ότι δώσαμε πολύ περισσότερα πράγματα από αυτά που κανείς θα περίμενε σε μια προσπάθεια να δημιουργήσουμε μια ολοκληρωμένη εφαρμογή για τους εκπαιδευτικούς και τους μαθητές μας. Ελπίζουμε μόνο αυτή η προσπάθεια να μην μείνει κλειδωμένη μέσα σε ένα σιρτάρι, αλλά γρήγορα να φτάσει στην πρώτη γραμμή, στα σχολιά μας, στις τάξεις μας. Να είστε καλά. Γεια σας. Γεια σας και χαρά σας. Γεια σας.